Η ευτυχία είναι ένα υπέροχο συναίσθημα. Φιλία είναι εμπιστοσύνη δίχως όρους. Η αγάπη είναι ο ύψιστος στόχος μας. Εμείς, η μεγαλύτερη κοινότητα αγορών του κόσμου, εγγυόμαστε για αυτά. Μια κάρτα με την οποία ανακουφίζετε τις ανάγκες άλλων ανθρώπων. Μια κάρτα με την οποία μοιράζεστε τη χαρά σας. Κάθε μέρα. Παντού. Σε όλες τις υπήρους. Παγκοσμίως. Lions. Έχετε σήμερα να κάνετε ακόμη ψώνια ή τα τακτοποιήσατε όλα χθες? Τα ψώνια ανήκουν στην καθημερινή μας ζωή και κάποιες φορές θέλει κανείς να προσφέρει κάτι όμορφο στον εαυτό του. Και μάλιστα στην καλύτερη δυνατή τιμή. Γι' αυτό πολλά καταστήματα δελεάζουν τους καταναλωτές με κάρτες πελατών. Αλλά είναι οι εκπτώσεις αυτές πραγματικά ενδιαφέρουσες? Και σχεδόν κάθε κατάστημα έχει τη δική του κάρτα. Πώς θα ήταν αν είχατε εσείς μόνο μία κάρτα με την οποία θα μπορείτε να επωφεληθείτε σε πάρα πολλές επιχειρήσεις? Κάτι τέτοιο υπάρχει τώρα. Δωρεάν και χωρίς δέσμευση. Η Lioness Cashback Card. Με αυτήν δεν συλλέγετε αστεράκια, πεταλούδες ή πόντους, αλλά μετρητά χρήματα. Με τη Lioness θα σας επιστρέφονται χρήματα με κάθε αγορά σε κάποια συμβεβλημένη επιχείρηση. Και αυτό κάθε εβδομάδα. Και γρήγορα μπορείτε να εξοικονομήσετε εκατοντάδες ευρώ το χρόνο. Ένα παράδειγμα. Την Τετάρτη αγοράζετε παπούτσια και στη συνέχεια απολαμβάνετε ένα νόστιμο γλυκό. Την Πέμπτη ταξιδεύετε με το αυτοκίνητο, την Παρασκευή αγοράζετε τρόφιμα για την προσεχή οικογενειακή γιορτή. Κάθε φορά πριν πληρώσετε, δείχνετε στο ταμείο τη Lioness κάρτα σας. Την επόμενη Τρίτη θα λάβετε από τη Lioness ένα SMS όπως το εξής. Και η Lioness σας μεταφέρει ένα μέρος των εξόδων σας πίσω. Η Lioness ιδρύθηκε το 2003. Μετά από μία δεκαετία, η εταιρεία δραστηριοποιείται ήδη σε πάνω από 40 χώρες και έχει εκατομμύρια εγγεγραμμένα μέλη. Κάθε μέρα προστίθενται χιλιάδες νέα μέλη. Στα επόμενα χρόνια θα μπορείτε να χρησιμοποιείτε την Lioness Cashback Card σε όλη την Ευρώπη. Ήδη η Lioness έχει ξεκινήσει και στη Βόρεια και Νότια Αμερική, στην Εγγύς Ανατολή, στην Αφρική, καθώς επίσης και στην περιοχή της Ασίας Ειρηνικού. Έτσι η Lioness είναι η πιο επιτυχημένη κοινότητα αγορών του κόσμου. Η ιδέα γεννήθηκε μια Παρασκευή απόγευμα πριν από πολλά χρόνια, την ώρα που στεκόμουν στο ταμείο ενός καταστήματος επίπλων και ρώτησα την ευγενική κυρία στο ταμείο εάν θα μπορούσα να έχω μεγαλύτερη έκπτωση. Εκείνη μου είπε: φυσικά μπορείτε να λάβετε μεγαλύτερη έκπτωση εάν αγοράσετε και περισσότερα. Και εγώ ρώτησα: μπορώ να το κάνω αυτό και από κοινού με φίλους και συγγενείς μου? Και εκείνη μου απάντησε: γιατί όχι, τότε θα είναι μια ομαδική ή μια συλλογική αγορά. Αυτό γίνεται. Έτσι δημιουργήθηκε η απλή ιδέα. Και σήμερα είμαστε η μεγαλύτερη κοινότητα αγορών του κόσμου. Και γι' αυτό υπάρχει λόγος, καθώς η κάρτα, η εγγραφή και το σέρβις είναι εντελώς δωρεάν και επιστροφή χρημάτων με κάθε αγορά θέλουμε όλοι. Η Lioness προσφέρει ύψιστη ποιότητα εξυπηρέτησης. Αυτό εγγυάται και η πιστοποίηση του ISO και IQNet. Και δεν επωφελείστε μόνο εσείς. Με κάθε αγορά πράτετε το καλό, καθώς ένα μέρος όλων των μέσω της Lioness πραγματοποιούμενων συναλλαγών πηγαίνουν αυτόματα στα Lioness Foundations. Ήδη το Child and Family Foundation έχει χρηματοδοτήσει και μεριμνήσει για δεκάδες έργα σε πολλές χώρες. Παραδείγματος χάρη ένα κοινό σχολικό έργο με τον Νέλσον Μαντέλα στη Νότιο Αφρική. Ή ένα ανακαινισμένο σχολείο στις Φιλιππίνες για περισσότερα από 400 παιδιά. Και ήδη υλοποιούνται πολλά άλλα έργα. Η Greenfinity,
το δεύτερο ίδρυμα της Lioness ασχολείται με ένα θέμα που μας αφορά όλους. Η προστασία του περιβάλλοντος και του κλίματος. Διαρκή έργα για τον κόσμο του αύριο. Εσείς, ως μέλος της Lioness, τα πραγματοποιείτε αυτά μέσα από τις αγορές σας. Πράττουμε το καλό από κοινού και εξοικονομούμε μετρητά χρήματα. Η Lioness έχει ήδη δεκάδες χιλιάδες συμβεβλημένες επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο. Σε πάνω από 150.000 σημεία παγκοσμίως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη Lioness. Και κάθε μέρα αυξάνονται. Είτε το θέλουμε είτε όχι, καταναλώνουμε. Έχουμε ανάγκη να φάμε, να πιούμε, να ντυθούμε και δεν θέλουμε να στερηθούμε αυτά που μας αρέσουν. Με τη Lioness σας επιστρέφονται χρήματα με κάθε αγορά σε κάποια συμβεβλημένη επιχείρηση. Πώς λειτουργεί? Οι πελάτες θέλουν πάντοτε τις καλύτερες τιμές και οι επιχειρήσεις περισσότερο κύκλο εργασιών. Μέσα από νέους και τακτικούς πελάτες. Η Lioness συνδέει και τα δύο συμφέροντα και διαπραγματεύεται με τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις μοναδικούς όρους. Ανάλογα με τον κλάδο μεταξύ 3 και 20%. Για έναν και μόνο αυτό δεν θα ήταν εφικτό. Οι συμβεβλημένες επιχειρήσεις παρέχουν ευχαρίστως αυτό το προνόμιο γιατί χαίρονται για τον κύκλο εργασιών και για τους νέους πελάτες. Οι καταναλωτές δεν μαζεύουν αστεράκια πλέον, αλλά πράγματι έχουν περισσότερα λεφτά στο πορτοφόλι. Γι' αυτό και η Lioness κατευθύνει τα μέλη της προς τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Γιατί εκεί εξοικονομούν χρήματα. Οι επιχειρήσεις δεν χρειάζεται πλέον να αναζητούν πελάτες. Τώρα αυτές εντοπίζονται. Αυτό σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις εξοικονομούν χρήματα που θα ξόδευαν για ακριβό μάρκετινγκ και μπορούν κατά συνέπεια να παρέχουν διαρκή προνόμια για τα Lioness μέλη. Ο καθένας θέλει μια cashback κάρτα η οποία λειτουργεί σε δεκάδες χιλιάδες συμβεβλημένες επιχειρήσεις παγκοσμίως και η οποία εξοικονομεί χρήματα. Ανεξάρτητα αν πρόκειται για ψώνια στη γειτονιά σας ή για το ξενοδοχείο στις διακοπές, για το ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο στον Καναδά ή για ψώνια στο Μιλάνο. Κάθε φορά θα σας επιστρέφονται χρήματα στον προσωπικό σας τραπεζικό λογαριασμό. Πώς θα γίνετε μέλος της Lioness? Πολύ απλά. Εγγραφείτε μόνοι σας ή ακόμα καλύτερα θα σας εγγράψει κάποιος ο οποίος χρησιμοποιεί ήδη τη Lioness. Υπάρχουν 4 τρόποι για να κάνετε αγορές με τη Lioness. Πρώτον, η Lioness Cashback Card. Αυτήν την έχετε γνωρίσει ήδη. Δεύτερον, με γνήσια κουπόνια που αγοράζετε από τη Lioness. Τρίτον, το online shopping μέσα από τη Lioness ιστοσελίδα. Τέταρτον, οι αγορές με το smartphone σας. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν πολλά μέλη τα γνήσια κουπόνια των συμβεβλημένων επιχειρήσεων. Παραδείγματος χάρη για τα καθημερινά τους τρόφιμα. Πληρώνετε για παράδειγμα 200 ευρώ και λαμβάνετε για το ποσό αυτό γνήσια κουπόνια ίσης αξίας για τη Lioness συμβεβλημένη επιχείρηση. Και για την παραγγελία των κουπονιών σας θα σας επιστρέφονται χρήματα από τη Lioness. Το μοντέλο των κουπονιών δίνει τη δυνατότητα και στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις της Lioness που δεν έχουν μεταβεί ακόμα στο σύγχρονο σύστημα της κάρτας να συμμετάσχουν σε αυτό το πρόγραμμα επιτυχίας. Η επόμενη δυνατότητα να υποφεληθείτε από τη Lioness είναι το online shopping. Ήδη από τώρα η Lioness είναι μία από τις μεγαλύτερες online πλατφόρμες ηλεκτρονικών αγορών παγκοσμίως. Πλοηγηθείτε μέσα στο lioness.gr και εκπλαγείτε από την ποικιλία των δημοφιλών online shops. Άψογα για τις προσωπικές σας αγορές. Πέραν αυτού μπορείτε να κάνετε χρήση της Lioness και μέσω του smartphone σας. Με το Mobile Cashback, την τάση του μέλλοντος. Με το δωρεάν Lioness App θα βρείτε όλες τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις στην περιοχή σας. Κατά την αγορά δείξτε απλώς το κουπόνι που δημιουργήθηκε στην οθόνη σας και επωφεληθείτε. Μέσα από τις πολυάριθμες επιπλέον λειτουργίες μπορείτε να διαχειριστείτε πολλά περισσότερα από τις προσωπικές σας μόνο αγορές. Και κάτι ακόμα, το app υπάρχει και για το tablet σας. Ανεξάρτητα από το πώς χρησιμοποιείτε τη Lioness, με την Cashback Card, με τα γνήσια κουπόνια, σε online αγορές ή με Mobile Cashback,
πάντα σας επιστρέφονται χρήματα. Και το καλύτερο, τι σας κοστίζει όλο αυτό? Τίποτα. Έτσι τα ψώνια προσφέρουν περισσότερη χαρά. Αναρωτιέστε πώς γίνεται όλο αυτό? Πολύ απλά. Από τις αγορές όλων των μελών παγκοσμίως προκύπτει ένας τεράστιος όγκος αγορών. Τα ποσοστά που προκύπτουν από αυτές τις αγορές στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις είναι η βάση των Lioness προνομίων σας. Δεν τελειώνουν όμως όλα στην επιστροφή χρημάτων. Στη Lioness μπορείτε να κερδίσετε από το μπόνους φιλίας και τα προνόμια αφοσίωσης. Έτσι, τα πράγματα γίνονται πολύ συναρπαστικά. Για την πιο αποτελεσματική μορφή διαφήμισης στον κόσμο, την προσωπική σύσταση, η Lioness πληρώνει το λεγόμενο μπόνους φιλίας. 0,5 το άμεσο και 0,5 το έμεσο. Τι σημαίνει αυτό? Εσείς συστήνετε τα προνόμια στους φίλους σας, οι οποίοι κάνουν επίσης αγορές μέσω της Lioness. Τώρα κερδίζουν και αυτοί. Αλλά και εσείς έχετε λόγο να χαίρεστε, διότι κάθε αγορά των φίλων σας επιφέρει ωφέλη. 0,5 αυτού του όγκου αγορών πιστώνεται από τη Lioness στο λογαριασμό σας. Κάθε φορά. Τι κάνουν τώρα οι φίλοι σας? Φυσικά συστήνουν περαιτέρω τα Lioness προνόμια. Και από τον όγκο αγορών των έμεσων συστάσεών σας λαμβάνετε από τη Lioness 0,5% μπόνους φιλίας. Το μπόνους φιλίας ισχύει για κάθε άμεση και έμεση σύσταση. Ο καθένας μας γνωρίζει εκατοντάδες ανθρώπους. Ας υποθέσουμε ότι συστήνετε μόνο σε 20 από τους φίλους σας τα Lioness προνόμια. Στη συνέχεια ας υποθέσουμε ότι ο καθένας από τους 20 φίλους σας συστήνει τα προνόμια σε μόνο 4 περαιτέρω φίλους. Ήδη έχετε 80 έμεσες συστάσεις. Οπότε 100 άτομα συνολικά που με τη δική σας ενέργεια κάνουν αγορές μέσω της Lioness. Εάν ο καθένας κάνει αγορές αξίας 600 ευρώ το μήνα μέσω της Lioness, αυτό σημαίνει 300 ευρώ το μήνα για εσάς στα 100 άτομα, 3.600 ευρώ το χρόνο. Και αν κάνετε ακόμη πιο συντηρητικούς υπολογισμούς, και το μισό αυτών θα ήταν ακόμα 1.800 ευρώ. Και σε αυτά προστίθενται και αυτά που σας επιστρέφονται από τις δικές σας αγορές. Ποτέ δεν ήταν τόσο απλή η επίτευξη ενός πρόσθετου μηνιαίου εισοδήματος. Στη Lioness επωφελούνται όλοι. Εσείς θα λαμβάνετε την επιστροφή χρημάτων, καθώς και τα μπόνους φιλίας. Το ίδιο και οι φίλοι σας. Αλλά και οι συμβεβλημένες επιχειρήσεις θα είναι ευτυχείς. Μια κατάσταση win-win-win. Και το σημαντικότερο, με κάθε αγορά υποστηρίζονται τα προγράμματα των Lioness Foundations. Μαζί επωφελούμαστε, μαζί πράττουμε το καλό. Αυτή τη στιγμή η Lioness βρίσκεται ακόμη εν μέσω της διαδικασίας εισαγωγής της Cashback Card στην αγορά. Αυτή είναι η μεγάλη σας ευκαιρία. Μόλις λειτουργήσει αυτή η κάρτα σε όλες τις σημαντικές συμβεβλημένες επιχειρήσεις, όλα θα εξελιχθούν πολύ γρήγορα. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, ο καθένας θα θέλει να έχει αυτή την κάρτα. Ένα τεράστιο μέλλον ξεδιπλώνεται σε αυτούς που θα δραστηριοποιηθούν τώρα και θα συστήσουν περαιτέρω τα προνόμια αυτά. Τώρα αναγνωρίζετε γιατί είναι καλό το γεγονός ότι ακόμη δεν έχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι την κάρτα και ότι μεγάλος όγκος αγορών πραγματοποιείται ακόμη μέσω των κουπονιών. Διότι αν όλοι είχαν ήδη την κάρτα, θα ήταν πλέον αργά για τη μεγάλη ανάπτυξη μέσω συστάσεων. Παράλληλα με τα μπόνους φιλίας και το cashback, υπάρχει, όπως είπαμε, και ακόμη μία δυνατότητα να επωφελείστε από τη Lioness. Το προνόμιο αφοσίωσης. Γιατί και αυτό το λαμβάνετε με κάθε αγορά. Ας δούμε ένα παράδειγμα από την καθημερινότητα. Κάνετε αγορές από ένα κατάστημα με αθλητικά είδη αξίας 300 ευρώ. Στο παράδειγμά μας,
το προνόμιο μελών για εσάς ανέρχεται σε 7%. Από αυτό λαμβάνετε 2% cashback στον τραπεζικό σας λογαριασμό, δηλαδή 6 ευρώ. Το υπόλοιπο 5%, το λεγόμενο προνόμιο αφοσίωσης, πιστώνεται στον προσωπικό σας λογαριασμό αφοσίωσης. Στο παράδειγμά μας είναι 15 ευρώ. Ας υποθέσουμε ότι κάνετε επιπλέον μία αγορά 500 ευρώ σε ένα κατάστημα με είδη κατασκευής. Αυτή τη φορά το προνόμιο μελών ανέρχεται σε 9%. Η ίδια διαδικασία. 2% cashback, δηλαδή 10 ευρώ άμεσα σε εσάς. Και το υπόλοιπο 7%, δηλαδή 35 ευρώ, στο λογαριασμό αφοσίωσής σας. Μέσα από αυτές τις αγορές συγκεντρώσατε 50 ευρώ σε προνόμια αφοσίωσης. Κι έτσι συνεχίζει πάντα να λειτουργεί, είτε πρόκειται για ένδυση, υλικά κατασκευής, τρόφιμα, καύσιμα, ενέργεια, ταξίδια ή άλλα είδη. Μέχρι 2% cashback στον τραπεζικό σας λογαριασμό. Τα προνόμια που απομένουν πιστώνονται στο δικό σας λογαριασμό αφοσίωσης. Μπορείτε να ελέγχετε το λογαριασμό αφοσίωσης οποιαδήποτε στιγμή μέσα από το προσωπικό σας online γραφείο. Φυσικά δωρεάν. Ως βασικός κανόνας ισχύει. Αγορές ύψους περίπου 1.000 ευρώ αποφέρουν περίπου 50 ευρώ στο λογαριασμό αφοσίωσης. Αυτά τα 50 ευρώ καταχωρούνται για εσάς μέσα στο πρόγραμμα αφοσίωσης. Από αυτή τη χρονική στιγμή μπορείτε να ενεργοποιήσετε περισσότερα προνόμια μέσα στο online γραφείο σας. Αυτό οδηγεί σε περισσότερα πριμ και μπόνους. Παράλληλα με τα καταχωρημένα προνόμια αφοσίωσης από τις προσωπικές σας αγορές, επωφελείστε τώρα επιπλέον από το συνολικό όγκο αγορών του δικού σας αναπτυσσόμενου δικτύου καταναλωτών. Όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος αγορών του δικού σας δικτύου καταναλωτών, τόσο περισσότερο επωφελείστε εσείς. Με τον τρόπο αυτό μπορείτε να λάβετε πίσω μέρος ή και ολόκληρη την αξία των αγορών σας μέσω των πριμ και των μπόνους. Σχετικές λεπτομέρειες θα βρείτε μέσα στο online γραφείο σας. Αυτό σημαίνει ότι επιβραβεύονται κυρίως τα μέλη που χρησιμοποιούν διαρκώς τα αγοραστικά προνόμια ή και τα συστήνουν περαιτέρω σε άλλους. Αγοραστική αφοσίωση που αξίζει. Τις πρώτες δυνατότητες για να επωφεληθείτε από τη Lioness μόλις τις γνωρίσατε. Όταν φτάσετε τα 50 ευρώ μέσα στο δικό σας λογαριασμό αφοσίωσης, μπορείτε να ενεργοποιήσετε και περισσότερα προνόμια. Για τα μέλη τα οποία παραγγέλνουν από τη Lioness τα κουπόνια των συμβεβλημένων επιχειρήσεων και με αυτά ψωνίζουν, υπάρχει μία επιπλέον δυνατότητα. Στα πλαίσια μιας παραγγελίας κουπονιών αξίας από 200 ευρώ και άνω, επιτρέπονται και παραγγελίες με προκαταβολή μερική πληρωμή. Όλοι γνωρίζουμε τις προκαταβολές. Παραγγέλνετε για παράδειγμα ένα νέο καναπέ από το κατάστημα επίπλων. Προκαταβάλλετε ένα μέρος του τιμήματος. Το υπόλοιπο καταβάλλετε κατά την παραλαβή ή την παράδοση του προϊόντος. Εάν δεν παραλάβετε τον καναπέ ή σε περίπτωση που θελήσετε να αγοράσετε κάτι εντελώς διαφορετικό σε ένα άλλο κατάστημα, τότε κατά κανόνα δεν θα σας επιστραφεί η προκαταβολή σας. Τι χάνετε? Αυτό όμως δεν συμβαίνει με τη Lioness. Και εδώ μπορείτε να παραγγείλετε και να προκαταβάλλετε. Για παράδειγμα, επειδή θέλετε να αγοράσετε έναν καναπέ. Σε περίπτωση όμως που αλλάξετε γνώμη, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την προκαταβολή σας οποιαδήποτε στιγμή για παραγγελίες σε άλλες συμβεβλημένες επιχειρήσεις κουπονιών. Μια προκαταβολή που διενεργείται με τη Lioness συνεχίζει πάντοτε να ισχύει. Αλλά όχι μόνο αυτό. Το σημαντικότερο προνόμιο για εσάς, μια παραγγελία για την οποία δόθηκε μια προκαταβολή αξίας 50 ευρώ, αξιολογείται και καταχωρείται όπως και τα 50 ευρώ σε προνόμια αφοσίωσης από αγορές. Και στις δύο περιπτώσεις πρόκειται για προνόμια μελών τα οποία παρέχονται από τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Ένα παράδειγμα. Ένας έμπορος επίπλων παρέχει 5% προνόμιο μελών. Ο καναπές κοστίζει 1.000 ευρώ. Εσείς παραγγέλλετε τα κουπόνια και δίνετε προκαταβολή 50 ευρώ. Η προκαταβολή αυτή αντιστοιχεί σε αυτό το 5%. Τώρα πληρώνετε το ανοιχτό ποσό των 950 ευρώ, δηλαδή το υπόλοιπο 95%. Στη συνέχεια παραλαμβάνετε τα κουπόνια σας άξιας 1.000 ευρώ
πληρώνετε στη συμβεβλημένη επιχείρηση που επιλέξατε και ο καναπές ανήκει πλέον σε εσάς. Τόσο απλά λοιπόν. Ή ακόμα καλύτερα, αντί να πληρώσετε εσείς το υπόλοιπο ποσό, μπορείτε να κερδίσετε ένα μέρος αυτού ή και ολόκληρο χάρη στο δικό σας όγκο αγορών και αυτόν του δικού σας δικτύου καταναλωτών, μέσα από τα πριμ και τα μπόνους. Με τα πριμ και τα μπόνους μπορείτε να αγοράσετε τον επιθυμητό καναπέ ή να κάνετε αγορές σε άλλες συμβεβλημένες επιχειρήσεις κουπονιών, αλλά και με mobile cashback. Κάθε παραγγελία που πραγματοποιείτε μέσω Lioness οδηγεί λοιπόν πάντα σε μία αγορά και με τον τρόπο αυτό σε τζίρο στις Lioness συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Για όσους προγραμματίζουν τις αγορές τους, η Lioness προσφέρει επιπλέον παροχές υπηρεσιών. Για όσους θέλουν κάτι περισσότερο, αυτοί οι κορυφαίοι πελάτες είναι τα λεγόμενα προνομιακά μέλη. Τι είναι τα προνομιακά μέλη ή και πώς μπορείτε να γίνετε? Η πρώτη δυνατότητα. Κάνετε αγορές εντός ενός έτους αξίας τουλάχιστον 20.000 ευρώ ή και παραπάνω σε συμβεβλημένες επιχειρήσεις της Lioness. Έτσι ανήκετε στους top καταναλωτές της Lioness και λαμβάνετε μεταξύ άλλων την Cashback Card Gold καθώς και το στάτους ως προνομιακό μέλος. Η δεύτερη δυνατότητα, αν αυτή τη στιγμή δεν έχετε προγραμματίσει αγορές αξίας 20.000 ευρώ, μελλοντικά όμως σκοπεύετε να πραγματοποιήσετε αγορές, τότε μπορείτε να παραγγείλετε ήδη από τώρα και να προκαταβάλλετε ένα μικρό μέρος. Και έτσι λειτουργεί. Γνωρίζετε ότι για παράδειγμα χρειάζεστε καινούργια έπιπλα, οικοδομικά υλικά, ρούχα, ηλεκτρονικά είδη, ένα αυτοκίνητο ή είναι κοντά οι διακοπές που τόσο καιρό περιμένατε και ούτω καθεξής. Γι' αυτό το λόγο πραγματοποιείτε μέσα από τη Lioness μια παραγγελία κουπονιών αξίας 20.000 ευρώ σε μία ή περισσότερες συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Εδώ όμως δεν πληρώνετε αμέσως τη συνολική αξία της παραγγελίας, αλλά αξιοποιείτε τη δυνατότητα της προκαταβολής. Σε συμβεβλημένη επιχείρηση με 10% προνόμιο μελών, αυτά θα ήταν 2.000 ευρώ, δηλαδή 10% της αξίας της παραγγελίας. Και με αυτόν τον τρόπο γίνεστε προνομιακό μέλος, διότι αυτή η παραγγελία καταχωρείται για εσάς. Ένα παράδειγμα. Προγραμματίζετε για τα επόμενα 1 με 2 χρόνια τις μεγάλες σας αγορές. Η κουζίνα των ονείρων σας, η πολυπόθητη ανακαίνιση, το καινούριο αυτοκίνητο ή οι μεγάλες οικογενειακές διακοπές. Ο κάθε ένας μας έχει προσωπικές επιθυμίες. Βασικά υπάρχουν 2 δυνατότητες να πραγματοποιηθούν αυτές οι επιθυμητές αγορές. Χρησιμοποιείτε τα χρήματα που έχετε αποταμιεύσει ή παίρνετε ένα δάνειο, πηγαίνετε στα εκάστοτε καταστήματα και κάνετε τις αγορές σας. Ή εξοικονομείτε χρήματα κάθε μήνα έως ότου μαζευτεί το επιθυμητό ποσό και κατόπιν πραγματοποιείτε τις αγορές σας. Η Lioness προσφέρει και μια τρίτη δυνατότητα. Παραγγέλνετε ήδη από τώρα τα κουπόνια για τις προγραμματισμένες σας αγορές και πραγματοποιείτε απλά μια προκαταβολή. Όταν θα θελήσετε να πραγματοποιήσετε την αγορά σας, πληρώνετε το εκάστοτε υπόλοιπο ποσό της αξίας και λαμβάνετε κουπόνια με τη συνολική αξία της παραγγελίας σας. Η προκαταβολή συν το ανοιχτό υπόλοιπο ποσό αντιστοιχούν στην αξία του κουπονιού. Ποιο είναι τώρα το μεγάλο σας πλεονέκτημα? Με την ήδη τώρα καταχωρημένη παραγγελία μπορείτε να επωφεληθείτε άμεσα από το σύνολο του όγκου αγορών του δικού σας δικτύου καταναλωτών. Με αυτόν τον τρόπο το ανοιχτό υπόλοιπο ποσό μπορεί να εξοικονομηθεί μερικώς ή και ολόκληρο μέσα από τα πριμ και τα μπόνους. Προγραμματισμός αγορών που αξίζει. Η Lioness προσφέρει σε ενεργούς ανθρώπους με όραμα μια εξαιρετική ευκαιρία. Τη δυνατότητα να αναπτύξουν ένα τοπικό, εθνικό ή ακόμα και ένα διεθνές δίκτυο καταναλωτών. Ό,τι ξεκίνησε στο παρελθόν στον τομέα του μάρκετινγκ συστάσεων με τη σύσταση προϊόντων και παροχές υπηρεσιών, φτάνει με τη Lioness σε μια νέα διάσταση.
Στο επίκεντρο δεν βρίσκονται μεμονωμένα προϊόντα με περιορισμένη ομάδα στόχου ή περιορισμένη αγορά, αλλά οι καθημερινές αγορές. Εξασφαλίστε για εσάς ένα μέρος του παγκόσμιου όγκου αγορών. Αναπτύξτε το δικό σας δίκτυο καταναλωτών, από το οποίο μπορείτε να υποφεληθείτε μακροπρόθεσμα. Η Lioness σας υποστηρίζει με καινοτόμες τεχνολογίες και προπάντων μέσα από πολυάριθμες ενέργειες στον τομέα του μάρκετινγκ. Για παράδειγμα, το corporate website lioness.com, η προσωπική πλατφόρμα αγορών lioness.gr, οι ιστοσελίδες πληροφοριών ή και οι ιστοσελίδες των Lioness Foundations. Η Lioness προσφέρει υποστήριξη μέσω των social media στο Facebook, Twitter, YouTube ή Google+, replicated websites και διαδικτυακά σεμινάρια και ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα υψηλών προδιαγραφών. Υπηρεσία SMS και newsletter. Ένα application για πληροφορίες και αγορές. Το περιοδικό Lioness Cashback Magazine, flyer και mailings προσφορών. Επίσης, ενημερώνει σε τακτικά χρονικά διαστήματα το ιδιωτικό web κανάλι στη lioness.tv για τις τελευταίες εξελίξεις στην αγορά, καθώς και τις νέες δυνατότητες αγορών. Επιπλέον, η Lioness πραγματοποιεί στοχευμένες εκστρατείες διαφήμισης στον τομέα του τύπου, του ραδιοφώνου και σε επιλεγμένες αγορές στην τηλεόραση. Όλα αυτά σας υποστηρίζουν στην ανάπτυξη του δικού σας δικτύου καταναλωτών. Αυτοί που αναγνωρίζουν το τεράστιο δυναμικό της αγοράς θα αναπτύξουν τώρα με τη Lioness ένα δίκτυο καταναλωτών και ξεκινούν μια μοναδική καριέρα. Κάθε μήνα μετατρέπετε το σύνολο του όγκου αγορών του δικού σας δικτύου καταναλωτών σε πόντους καριέρας. Εδώ ισχύει 50 ευρώ καταχωρημένα στο πρόγραμμα αφοσίωσης αντιστοιχούν σε έναν πόντο καριέρας. Λόγω του μεγέθους της αγοράς, ουσιαστικά δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στην επέκταση του δικτύου σας. Έτσι, μήνα με το μήνα μπορούν να δημιουργηθούν μέσα από τον αυξανόμενο όγκο αγορών ολόκληρου του δικού σας δικτύου καταναλωτών όλο και περισσότεροι πόντοι καριέρας. Και από αυτό επωφελείστε με το λεγόμενο πριμ όγκου αγορών και το μπόνους όγκου αγορών. Όσο μεγαλύτερος ο όγκος αγορών, τόσο περισσότεροι πόντοι καριέρας και τόσο μεγαλύτερο το εισόδημά σας. Στο επίπεδο καριέρας 4 μπορείτε να λάβετε μηνιαία στο πριμ όγκου αγορών επιπρόσθετα 1.200 ευρώ μπόνους όγκου αγορών. Και από το επίπεδο 5, 3.000 ευρώ επιπρόσθετα στο πριμ όγκου αγορών. Και από το επίπεδο καριέρας 7 φτάνετε στο President Steel. Και από εδώ και πέρα γίνεται συναρπαστικό. Τι σημαίνει αυτό για εσάς? Κατά την επαγγελματική σταδιοδρομία σας μπορείτε να επωφεληθείτε από το σύνολο των αγορών του δικού σας δικτύου. Στη Lioness δεν πουλάτε κάτι, επίσης δεν έχετε αποθήκη, ανταυτού κερδίζετε από τις καθημερινές αγορές οι οποίες ούτως ή άλλως πραγματοποιούνται. Και στο President Steam επωφελείστε από το συνολικό παγκόσμιο όγκο αγορών όλων των μελών της Lioness. Ας συνοψίσουμε τα μοναδικά πλεονεκτήματα της Lioness και πάλι εν συντομία. Πρώτον, με τη Lioness έχετε επιστροφή χρημάτων με κάθε αγορά. Η Lioness λειτουργεί ανεξάρτητα από προϊόντα. Δεν έχει σημασία τι αγοράζετε ή σε ποια χώρα. Εφόσον η αγορά σας πραγματοποιηθεί σε συμβεβλημένη επιχείρηση της Lioness, λαμβάνετε cashback. Δεύτερον, με το μπόνους φιλίας μπορείτε να εξασφαλίσετε μόνιμα ένα επιπλέον εισόδημα. Πέρα από αυτό, εξασφαλίζετε και επιπρόσθετα πριμ και μπόνους. Τρίτον, για ενεργούς ανθρώπους με όραμα υπάρχει επιπλέον η δυνατότητα να αναπτύξουν μια καριέρα. Εποφελούνται από τον όγκο αγορών ολόκληρου του δικτύου καταναλωτών τους. Παθητικό εισόδημα μέσα από τις καθημερινές αγορές. Το δυναμικό της Lioness είναι σχεδόν απεριόριστο. Κάθε άνθρωπος πρέπει να κάνει αγορές και κάθε άνθρωπος θέλει να εξοικονομήσει χρήματα. Έτσι ο κάθε άνθρωπος είναι και ένα ενδυνάμει μέλος της Lioness. Αγορές πάντα θα γίνονται. Σε πάνω από 40 χώρες η Lioness είναι ήδη επιτυχημένη.
Το ερώτημα πλέον δεν είναι αν θα υποφεληθούν εκατομμύρια καταναλωτές από τα προνόμια στο μέλλον, αλλά μόνο πότε και ποιος θα τους τα συστήσει. Ποιος λοιπόν θα υποφεληθεί από τις αγορές όλων αυτών που ακόμα δεν γνωρίζουν τη Lioness? Εσείς ή κάποιος άλλος? Αυτή τη στιγμή ζουν πάνω από 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη μας. Εάν μόνο το 5% από αυτούς χρησιμοποιούν τη Lioness, θα ήταν ήδη πάνω από 350 εκατομμύρια μέλη. Στο παρελθόν, από απλές ιδέες συχνά γεννιόνταν γιγάντιοι όμιλοι. Πού βρισκόσασταν εσείς τη στιγμή που μηχανές αναζήτησης και κοινωνικά δίκτυα μεταμορφώνονταν σε πολυεθνικές επιχειρήσεις? Είχατε ποτέ τη δυνατότητα να υποφεληθείτε από μια τέτοια επιχείρηση από το ξεκίνημά της? Η Lioness μεγαλώνει κάθε μέρα, καθώς όλοι μπορούν να υποφεληθούν. Γίνετε κι εσείς μέρος αυτής της ιστορίας επιτυχίας και ξεκινήστε ήδη από σήμερα τη δική σας επιχείρηση. Η απόφαση είναι πολύ εύκολη για επιστροφή χρημάτων με κάθε αγορά. Αυτό που μπορείτε να επιτύχετε με τη Lioness εξαρτάται μόνο από εσάς. Καλώς ορίσατε στην κοινότητα της Lioness.